Πρεσβύτερωτα, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, με όλο τον σεβασμό στην κούραση του καθενός, επιτρέψτε να κάνουμε θύμηση στην αγάπη σας δύο μόνο πράγματα. 1 5 λεπτό, όχι παραπάνω, αυτός ο Κύριος ανεβαίνει στο Σταυρό για εμάς. Εμείς 1 5 λεπτό δεν έχουμε να του αφιερώσουμε έξτρα. Τόσο πολύ βιαζόμαστε να φύγουμε από την ευλογημένη ατμόσφαιρα της Εκκλησίας που υπενθυμίσαμε. Δύο λοιπόν πράγματα μας θυμίζει η Αγία μας Εκκλησία σήμερα. Πρώτα απ' όλα η εικόνα του Κυρίου μας που βλέπουμε στο κέντρο του ναού και προσκυνούμε, επιγράφεται πώς ο νυμφίος, η ακολουθία η σημερινή του όρθρου της Μεγάλης Δευτέρας και του όρθρου της Μεγάλης Τρίτης και του όρθρου της Μεγάλης Τετάρτης είναι η ακολουθία του νυμφίου. Νυμφίος πάει να πει γαμπρός. Όλα ο Κύριος μας παράξενα τα έκανε για μας. Παράξενος και παράδοξος ο τρόπος της συλλήψεώς του. Παράδοξος ο τρόπος της γεννήσεως. Παράδοξος και ο τρόπος του θανάτου. Δέχθηκε να θανατωθεί, καταδέχθηκε με τον πιο ατιμωτικό θάνατο, με το σταυρικό θάνατο. Ο Σταυρός ήταν ό,τι πιο εξευτελιστικό ως ποινή και ως καταδίκη. Οι χειρότεροι εγκληματίες τιμωρούνταν δια Σταυρού. Αυτόν τον θάνατο πήρε ο Κύριος μας και τον έκανε τον Σταυρό σύμβολο νίκης. Οι βασιλιάδες και οι άρχοντες πολεμούσαν και νικούσαν με κανόνια, με στρατό, με πολεμιστές. Αυτός ο Κύριος πολέμησε με τον Σταυρό και με την ταπείνωση νίκησε τον θάνατο, το κακό, την αμαρτία και τον διάβολο. Προβάλλει λοιπόν τώρα μπροστά μας, ενώ πάει προς το πάθος, προβάλλει ως γαμπρός, ως νυμφίος. Και ποια είναι η νύμφη? Η νύμφη είναι η Εκκλησία. Και αν θέλουμε να το εξειδικεύσουμε, να ζουμάρουμε και να πούμε πιο ειδικά, η νύμφη είναι η κάθε ψυχή. Ο νυμφίος λοιπόν περιμένει την κάθε ψυχή. Αυτή είναι η σωτήρια ένωση που πρέπει να επιδιώκει ο κάθε ένας, η κάθε ανθρώπινη ψυχή μαζί του, για να σωθεί. Το ένα είναι λοιπόν αυτό. Και το δεύτερο που μας θυμίζει η Αγία μας Εκκλησία είναι ότι τη Μεγάλη Δευτέρα μας προβάλλει ως πρότυπο τον Άγιο Ιωσήφ τον Πάγκαλο. Είναι μια προσωπικότητα της Παλαιάς Διαθήκης, ένας από τα 12 παιδιά του Ιακώβ, ο πιο ευλογημένος, ο πιο καλός, ο πιο υπάκουος. Η Εκκλησία μας τον έχει ως πρότυπο του Χριστού. Τόσο πολύ έμοιαζε αυτό το παιδί με τον Χριστό μας. Στέκομαι σε Αυτόν, γιατί πολλές φορές παραπονιόμαστε ότι δεν μας ακούει ο Θεός, ότι αργεί να απαντήσει, ότι μας αφήνει να ταλαιπωρηθούμε πολύ. Τι να πει και ο Ιωσήφ ο Πάγκαλος, αν παραπονιόμαστε εμείς? Αυτός λοιπόν το άκακο παιδί, το άκακο αρνάκι του Θεού, μισήθηκε τόσο πολύ από τους αδελφούς του, που ήθελαν, άκουσον, ακόμα και να τον σκοτώσουν. Ίσως το έχετε δει ή μπορεί να το δείτε στις ταινίες που προβάλλονται κάθε χρόνο αυτές τις μέρες. Και με το περιεχόμενο της Παλαιάς Διαθήκης. Ήθελαν λοιπόν τα αδέλφια του μέχρι και να τον σκοτώσουν, σκέφτηκαν.
Τελικά πριτάνευσε μια πιο ήπια γνώμη και είπε κάποιος από τα αδέρφια του όχι, λέει, ας μην βάψουμε το αίμα, ας μην βάψουμε τα χέρια μας με το αίμα του αδελφού μας. Να, είναι κάτι έμποροι εδώ. Ας τον πουλήσουμε να πάρουμε και λεφτά. Και πράγματι τον έβγαλαν από το λάκκο που τον είχαν πετάξει και τον πούλησαν σε κάτι Αιγύπτιους εμπόρους, πήραν και λεφτά. Πόσα πήραν, πόσα πήρε αργότερα και ο Ιούδας. Και κατέληξε ο Ιωσήφ να είναι δούλος στην Αίγυπτο. Στον πατέρα τους είπαν ψέματα φυσικά ότι τάχα τον κατασπάραξε ένα άγριο θηρίο. Είχανε σφάξει και ένα αρνί, το φάγανε, γλεντήσανε, βάψανε με το αίμα του το ξεσκισμένο ρούχο του Ιωσήφ, του το πήγαν, του το πετάξανε, λέει, να, το παιδί σου, λέει, τι έπαθε. Ο πατέρας του τον θρήνησε, αυτό διαβάσαμε προηγουμένως, ο Ιακώβ οδύρετο του Ιωσήφ την στέρηση, τον θρήνησε ο πατέρας, τον έκλαψε. Αυτός όμως, λέει, κάθιτο άρματι, αλλά πριν φτάσει να κάθεται στο άρμα, δηλαδή να γίνει ηγέτης και αντιβασιλιάς, αντιφαραώ της Αιγύπτου, πέρασε και άλλα δεινά. Στην Αίγυπτο που πήγε, τον αγόρασε ως δούλο, ως οικιακό βοηθό, ένας υπουργός, θα λέγαμε, του Φαραώ, το όνομά του Πετεφρής. Ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένος από τον Ιωσήφ. Ο Ιωσήφ ήταν ένας επίγειος άγγελος. Ό,τι έκανε, το έκανε τέλεια. Η γυναίκα όμως του Πετεφρή, η Πετεφρίνα, δεν ήταν καλή γυναίκα και καλός άνθρωπος. Και έβαλε με το νου της τα χειρότερα, τα πονηρότερα, τα αισχρότερα. Και μια μέρα λοιπόν που βρήκε την ευκαιρία, το επετέθη. Ο Ιωσήφ όμως δεν εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία να πέσει στην αμαρτία, αλλά αντιστάθηκε. Και για αυτή του την αντίσταση τον τιμάει η Εκκλησία και τον θεωρεί πρότυπο. Και είπε λοιπόν ο Ιωσήφ, πώς εγώ, λέει, θα προδώσω τον Θεό μου. Άκουσον. Ο Ιωσήφ που είχε πάθει τόσα πολλά, ο Ιωσήφ που σύμφωνα με τη δική μας λογική θα μπορούσε να είναι δυσαρεστημένος και να κάνει παράπονα και να ξεγλιστρήσει από τον νόμο του Θεού, ο Ιωσήφ είπε, δεν μπορώ να το κάνω αυτό στον Θεό μου. Και δεν μπορώ να το κάνω και στον άνθρωπο που με εμπιστεύθηκε το σπίτι του, στο αφεντικό του. Και σηκώθηκε και έφυγε. Γυμνός έφυγε, αλλά την αμαρτία δεν την έκανε. Και το αποτέλεσμα, όταν γύρισε ο Πετεφρής, η γυναίκα του φυσικά τα παρουσίασε όπως ήθελε, όπως την βόλευε, σαν να ήταν αυτή το θύμα. Ο Ιωσήφ βρέθηκε στη φυλακή, από εκεί το σχέδιο το ανθρώπινο ήταν να εξοντωθεί. Αλλά ελάτε να δείτε τώρα πως ο Θεός με μια κίνηση αλλάζει τη ροή των πραγμάτων και φέρνει τα πάνω κάτω. Επειδή στη φυλακή βρέθηκαν μαζί του δύο, ο αρχιφούρναρης και ο αρχιεινοχώος, αυτός που έφτιαχνε τα κρασιά του Φαραώ, κατηγορούμενοι, βλέπουν ο καθένας από ένα όνειρο, τους το εξηγεί ο Ιωσήφ και τους λέει, εσύ σε 3 μέρες θα πεθάνεις, θα σε κρεμάσουν. Στον άλλον λέει, εσύ σε 3 μέρες θα ελευθερωθείς και θα επιστρέψεις στη θέση σου. Όταν επέστρεφε στη θέση του, του λέει ο Ιωσήφ, σε παρακαλώ θυμήσου και εμένα όταν πας εκεί, γιατί δεν έκανα τίποτα, άδικα είμαι εδώ, πες κανένα καλό λόγο, αλλά και αυτός το ξέχασε. Επιτρέψτε μου την αδόκιμη έκφραση, αυτό θα πει γκαντεμιά, θα πει κάποιος. Έλα όμως που δεν τον ξέχασε ο Θεός, γιατί ο Θεός δεν ξεχνά. Ο Θεός είναι αξιόπιστος, είναι μπεσαλής ο Θεός. Ό,τι λέει, το κάνει. Και ό,τι υπόσχεται, το δίνει και με το παραπάνω. Και βλέπει λοιπόν ο Φαραώ κάτι παράξενα όνειρα και καλεί τη Σάρα, τη Μάρα και το κακό συναπάντημα, μάγους, αστρολόγους, καφετζούδες, medium, τα πάντα εκεί τους τα λέει, να τα ερμηνεύσουν. Κανένας δεν του έδωσε ικανοποιητική απάντηση. Και τότε τι γίνεται? Θυμάται ο άλλος που ήταν στη φυλακή και ελευθερώθηκε και λέει «Άρχοντά μου, εκεί που ήμασταν, το και το. Είδαμε κι εμείς κάτι όνειρα, μας τα εξήγησε και βγήκαν όπως μας τα είπε. Φέρτε τον, λέει εδώ». Στέλνει τον ελευθερώνουν, τον φέρνουν μπροστά του, του λέει ο Φαραώ τα όνειρα, του λέει ο Ιωσήφ «Άρχοντά μου, θα μου επιτρέψεις να προσευχηθώ στον Θεό μου
Και αν μου δώσει εξήγηση, θα σου την πω. Δεν ήταν ονειροκρίτης, ούτε medium. Ήταν τα όνειρα με τις παχές και τις σκελετωμένες αγελάδες. Και του λέει ο Ιωσήφ, είναι μήνυμα από τον Θεό, σε πληροφορία ότι θα έρθουν 7 χρόνια μεγάλης ευτυχίας και εφορίας στη χώρα σου, την Αίγυπτο. Μάζεψε αγαθά, βάλτα σε αποθήκες για να έχεις, γιατί θα ακολουθήσουν 7 χρόνια μεγάλης δυστυχίας, να μην πεινάσει ο λαός σου. Και πράγματι επαναπάβεται ο Φαραώ από την ερμηνεία, από την εξήγηση αυτή και λέει, βάλε κάποιον, λέει, να σου κάνει αυτή τη δουλειά. Λέει, δεν θα βάλω κάποιον, εσένα θα βάλω. Και τον έκανε αντιβασιλιά. Και μετά ήρθαν, επειδή η πείνα δεν γνωρίζει όρια, όταν έπεσε η πείνα, ήρθαν και τα αδέρφια του, ζητιανεύοντας ψωμί, σιτάρι. Αυτά τα αδέρφια που τον είχαν πουλήσει. Είναι μια πολύ συγκινητική ιστορία. Μπορεί να τη διαβάσει κανένας στην Παλαιά Διαθήκη. Κλείνουμε εδώ, συγχωρέστε με. Είναι πάντως το παράδειγμα του Ιωσήφ πάρα πολύ σπουδαίο. Γι' αυτό τον προβάλλει η Εκκλησία μας τη Μεγάλη Δευτέρα. Γιατί είναι το σύμβολο της αντίστασης. Αυτός είναι ο πραγματικός αντιστασιακός. Είναι το σύμβολο της εγκράτειας, είναι το σύμβολο της αγαθότητας, της καλοσύνης. Είναι ο τύπος του Χριστού, την ευχή του και την ευλογία του να έχουμε, καθώς βαδίζουμε προς το σωτήριο πάθος και το Άγιο Πάσχα, την Αγία Ανάσταση. Αμήν.